Peugeot 206, 24 χρόνια μετά. Εδώ έχουμε ένα Peugeot 206 με 1400 ειδικά κινητήρα. Τώρα, 24 χρόνια μετά, τι έχουμε παρατηρήσει, τι ζημιές έχει βγάλει και αν είναι αξιόπιστο ή όχι. Εδώ είναι το παγούρι από τα νερά του ψυγείου. Αν το προσέξουμε, δεν έχει πολυμεριστεί και ούτε χάνει νερά. Τα λάστιχά του είναι εντάξει. Το ψυγείο έχει αλλάχτεί. Όλη η δουλειά, αγορά του ψυγείου και μαστορικά, το μηχανικό στήχησε κάπου 80 ευρώ. Ο λαιμός από τα νερά για τα μπαμπρίζ είναι ένα σημείο το οποίο πολυμερίζεται πολύ γρήγορα, οπότε μπορούμε να αντικαταστήσουμε ή να κάνουμε κάποια πατέντα για να μην μας δημιουργεί πρόβλημα. Ούτως ή άλλως δεν δημιουργεί πρόβλημα, γιατί και καθόλου να μην υπάρχει, τα νερά είναι χαμηλά και σε κάποια φάση θα χρειαστεί κάτι να κάνουμε. Εδώ είναι η μπαταρία. Εδώ σε αυτό το σημείο υπάρχει μια πεταλούδα και πιάνει και συχνά μια φορά στα 3-5 χρόνια πιάνει πουρί. Και έχουμε κάποιο μικρό πρόβλημα μικρό βέβαια με το ριλαντήρ. Βγάζουμε τα κουλάρα, ρίχνουμε λίγο σπρέι, το σκουπίζουμε και συνήθως τερματίζει το πρόβλημα. Ένα άλλο πρόβλημα είναι ο δείχτης λαδιού. Και όπως θα παρατηρήσουμε, εδώ το κομμάτι που είναι μπροστά έχει σπάσει. Αυτό συμβαίνει, δηλαδή αν τον αντικαταστήσουμε με καινούριο, ένας καινούριος είναι και κάπως έτσι. Ο καινούριος είναι κάπως έτσι. Αν τον αντικαταστήσουμε με καινούριο, στα επόμενα 2 χρόνια θα πάμε να το βγάλουμε και θα σπάσει. Οπότε κρατάμε τον παλιό του σπασμένο, τον αφήνουμε πάνω και τον καινούριο όπως είναι στη συσκευασία του, το έχουμε πίσω στο πορπαγκάζ και όποτε θέλουμε να μετρήσουμε τα λάδια, που βάζουμε και μετράμε τα λάδια. Δείχνει κάπου εδώ πέρα, εντάξει, δεν είναι στη σωστή θέση και έχει μετακινηθεί το αμάξι. Αυτό, λοιπόν, δεν στοιχίζει τίποτα, 1,5 με 2 ευρώ στοιχίζει, αλλά όταν θα το χρειαστείς θα σπάσει και δεν θα μπορείς να μετρήσεις τα λάδια. Οπότε κάνουμε αυτό το κολπάκι και έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο. Νερά για το ψυγείο, λάδια μπαίνουν από εδώ και τα κοιτάμε από αυτό το σημείο. Η μπαταρία είναι εδώ, βλέπετε, έχει και τα γράσα της. Και αυτό που βλέπετε είναι ένα αυτοκίνητο 24 χρονών.
χιλιόμετρά του είναι κοντά, έχουν λίγο περάσει τις 300.000 χιλιόμετρα. Και κατά τη γνώμη μου είναι πολύ αξιόπιστο και πολύ δύσκολο θα σε αφήσει. Βέβαια, από τη στιγμή που θα έχεις και μια οδική βοήθεια, θα έχεις το κεφάλι σου ξανά 2 φορές ίσα. Ένα άλλο πρόβλημα που βγάζει το αυτοκίνητο είναι με την αντλία βενζίνης, είναι πίσω στο τυπόζιτο βενζίνης. Αυτή η αλλαγή αντλία βενζίνης, αλλαγή μαστουρικά όλα μαζί, στοιχίζει γύρω στα 100 ευρώ. Τώρα κάτι άλλο. Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο έχει μάντα χρονισμού, τον αλλάζουμε κάθε 50.000 χιλιόμετρα, 60.000 χιλιόμετρα. Μαζί με τον ημάντο χρονισμό, θα σας πει και ο μάστορας, αλλάζουμε και την αντλία νερού και εξωτερικό ημάντα. Στην ρουλεμάν που είναι κουμπλέ, και αυτή η εργασία σίγουρα με αγορά του ημάντα στοιχίζει πάλι κάτω από 100 ευρώ, η οποία γίνεται κάθε 50.000 χιλιόμετρα. Δηλαδή μπουζί αλλάζουμε και φίλτρα κάθε 15 με 20.000 χιλιόμετρα και λάδια αλλάζουμε κάθε 7,5 με 10.000 χιλιόμετρα. Πιστεύω και έχω διαπιστώσει ότι αν τα τηρούμε αυτά, το αμάξι είναι απόλυτα αξιόπιστο. Στο χώρο του σαλονιού, το πρώτο που πολυμερίζεται είναι το τιμόνι σε αυτό το σημείο. Όχι μόνο σε αυτό το αυτοκίνητο, σε όλα τα αυτοκίνητα. Γι' αυτό καλά είναι όσο πιο γρήγορα γίνεται να τοποθετήσουμε ένα κάλυμα στο τιμόνι, να μας βολεύει και συγχρόνως να προστατεύει και το τιμόνι. Βέβαια βάζουμε εμείς και τα αντιλιακά και αυτά, αλλά πάλι τις πολλές ώρες θα το βλέπει ο ήλιος σε αυτό το σημείο, οπότε αρχίζει πολυμερίζεται και τρίβεται σε αυτό εδώ το σημείο εδώ πάνω. Βάζουμε ένα κάλυμα. Δεύτερο, τα πίσω καθίσματα όχι τόσο, ειδικά το κάθισμα του οδηγού, καλά είναι να βάλουμε ένα κάλυμα και εκεί, γιατί όσο πιο γρήγορα τόσο καλύτερα. Ειδικά στο οδηγό. Φυσικά αν βάλουμε στο οδηγό θα βάλουμε και ένα στο συνοδηγό για να είναι έτσι λίγο σουρτή. Το κάθισμα του οδηγού είναι αυτό που συνέχεια είναι σε χρήση. Δηλαδή ό,τι και να γίνει ο οδηγός θα είναι στο αυτοκίνητο, το χερούλι πες το όπως θες. Το μανί σου είναι κάτι σαν πλαστικό, κάτι σαν δερμάτινο, κάπως έτσι, πάντως είναι συνθετικό, είναι πλαστικό. Η γνώμη μου, γιατί άλλαξε κάνα δυο, μέχρι να καταλήξω να πάρω ένα κουκάλινο. Με το που έβαλα το κουκάλινο, ησύχασα, δεν ξανασχολήθηκα με αυτό το θέμα. Τα άλλα πολυμερίζονται και όπως τα πιάνεις, τώρα ίσως είναι το μέταλλο από εδώ από τη μηχανή, που σε κάποια φάση το πιάνεις και τρίβεται, του μένουν τα κομμάτια στα χέρια σου. Το κουκάλινο, όπως το έβαλα πριν πόσα χρόνια, ακόμα είναι καινούριο. Άλλο ένα σημείο που από τα πρώτα χρόνια θα έχεις πρόβλημα, εδώ είναι που ανεβοκατεβάζεις τα τζάμια και εδώ είναι που ρυθμίζεις τους καθρέφτες.
Σε αυτό το σημείο υπάρχει μια ρουδίτσα. Όταν την κάνεις δεξιά, μετά την πας όπως του σταυρό, πάνω κάτω δεξιά αριστερά, και ρυθμίζεις, όταν τη στρίβεις δεξιά τη ρουδίτσα, ρυθμίζεις τον δεξί καθρέφτη. Όταν τη ρουδίτσα την κάνεις αριστερά, μετά δεξιά πάνω κάτω ρυθμίζεις τον αριστερό καθρέφτη. Εδώ έχει έτσι ένα μπρατσάκι και πάνω είναι η ρόδα. Αυτό στα πρώτα 5 χρόνια θα έχεις ατύχημα, εκτός αν είσαι πολύ προσεκτικός, και θα σπάσει. Εγώ δεν μπήκα καν στη διαδικασία να το αντικαταστήσω. Απλώς του γύρισα στον καθρέφτη του οδηγού, δηλαδή το έχω, όπως το πιάσα εδώ, τη βάση την έχω στρίψει στον καθρέφτη του οδηγού, οπότε με το δαχτυλάκι εδώ δεξιά αριστερά πάνω κάτω ρυθμίζω τον καθρέφτη του οδηγού και του συνοδηγού, τον ρυθμίζω κατευθείαν με το χέρι. Το πορπαγκάζ του Peugeot 206. Σε αυτό το σημείο, σηκώνοντας το κάλυμα, υπάρχει ένας πύρος. Ξεβιδώνοντας τον πύρο, κρεμάει η βάση που κρατάει τη ρεζέρβα. Κάνουμε μια κίνηση, θα το καταλάβετε, το ξεκουμπώνουμε, βγάζουμε τη ρεζέρβα, την τοποθετούμε σε περίπτωση που χρειαστεί. Τι μπορούμε να κάνουμε? Επειδή αυτό μπορεί να μην μας χρειαστεί σχεδόν ποτέ να βάλουμε ρεζέρβα στο αυτοκίνητο, εμένα μόνο μία φορά μου χρειάστηκε, και όταν πήγα να την πάρω τη ρεζέρβα, του λάστιχου ευτυχώς είχε λίγο αέρα. Και τι κάνουμε εμείς τώρα? Όταν τοποθετούμε τη ρεζέρβα, βάζουμε την υποδοχή που μπαίνει του λάστιχου για να βάλουμε τον αέρα, τη βάζουμε από αυτή την πλευρά. Οπότε όταν βάζουμε αέρα στα λάστιχα, βάζουμε και στη ρεζέρβα, και όταν είναι από αυτή την πλευρά είναι πιο εύκολα, πιο προσβάσιμο, οπότε ξέρουμε ότι μαζί με τα λάστιχο έχουμε και τη ρεζέρβα με αέρα. Ένα άλλο σημείο που πολυμερίζεται, συγκεκριμένα έχει πολυμεριστεί εδώ τα τελευταία χρόνια, μετά από 22 χρόνια. Εδώ έχει δύο κερούλια, δύο σημεία που πιάνεις, τα σηκώνεις και ρίχνεις τα καθίσματα μπροστά. Ένα στη μία την άκρη και το άλλο στην άλλη. Αυτά τώρα πριν από κάνα χρόνο πήγα να τα χρησιμοποιήσω και μου μείναν στα χέρια και τα δύο. Άρα σημαίνει ότι είχε έρθει η ώρα που το υλικό έγινε πλαστιλίνη. Αυτά δεν κάνουν κάποια δουλειά ιδιαίτερη, απλώς έχει ένα πύρο, ένα άγκιστρο, και πιάνω το άγκιστρο, το σηκώνω για να ρίχνω. Εγώ το αντικατέστησα με ένα σειρματοκαλώδιο. Και ούτε έχω σκοπό, γιατί αυτό δεν πρόκειται να πάθει ποτέ τίποτα. Τραβάς το σειρματοκαλώδιο, εδώ είναι τα άγκιστρα και εκεί πέρα είναι ένα πύρος που κουμπώνει. Ρίχνουμε τα καθίσματα, το ίδιο είναι στο άλλο, ρίχνουμε τα καθίσματα και μετατρέπουμε το αυτοκίνητο σε αγροτικό. Δηλαδή αυξάνουμε πολύ το χώρο και μπορούμε να βάλουμε κάποιο αντικείμενο που έχει μεγάλο όγκο, που δεν θα μπορούσε να χωρίσει από μόνο του στο πορπαγκάζ. Εάν δεν βάλουμε σκάρα και μπαγκαζέρα, τα πράγματα γίνονται ανεξέλικτα. Μπορούμε να μεταφέρουμε πάρα πολλά, σχεδόν τα πάντα. Κάτι άλλο που μπορούμε να κάνουμε στο συγκεκριμένο αυτοκίνητο είναι ότι μπορούμε να μετατρέψουμε τους δύο χώρους, τον δεξί και τον αριστερό, σε κρεβάτι. Αυτό σε κάποιες φάσεις μπορεί να μας χρειαστεί, να το κάνουμε κρεβάτι και να κοιμηθούμε όσο πιο άνετα γίνεται. Στο συγκεκριμένο αυτοκίνητο μπορούμε να το καταφέρουμε σε πολύ καλό βαθμό και θα σας δείξω πώς στην πλευρά που είναι αυτή
τη δεξιά πλευρά. Λοιπόν, τραβάμε στο πίσω κάθισμα αυτό το σημείο, του τραβάμε προς τα πάνω, ξεκουμπώνει και εδώ έχει δύο μανταλάκια. Ένα από εδώ, ένα από εδώ, τα οποία μπαίνουν σε αυτό εδώ το σημείο. Παίρνουμε αυτό το κομμάτι ρίχνουμε το κάθισμα του συνοδηγού και σε αυτό το σημείο, υπάρχει μια εγκοπή που ώσπου τα ξαπλώνουμε θα μας ενοχλεί. Παίρνουμε μια πιτσέτα, τη διπλώνουμε, τη βάζουμε σε αυτό το σημείο, όχι τόσο πολύ, τη βάζουμε σε αυτό το σημείο και γίνεται flat. Και μπορούμε να ξεκουραστούμε, να ξαπλώσουμε και να είναι όλα εντάξει.